Σας άφησε όμως μια γλυκόπικρη γεύση, καθώς είχε τα φόντα για να πάρει το τρίποντο, αλλά δεν τα κατάφερε. Ήρθε το χ. Πες μας εσύ 2-3 λόγια πώς τόλωσες το παιχνίδι μέσα από το γήπεδο. Καταρχάς, καλησπέρα ήθελα να πω. Όλη τη βδομάδα προσπαθήσαμε, δουλέψαμε πολύ σκληρά με τον coach για να καταφέρουμε να πάρουμε, όπως θέλαμε όλοι οι συμπαίκτες μας και εμείς, να πάρουμε το παιχνίδι, τους 3 βαθμούς για να ανέβουμε και ψυχολογικά. Δεν μπορέσαμε να πάρουμε τους 3 βαθμούς σήμερα γιατί εντάξει, ήταν και η άλλη πολύ καλή ομάδα. Από τις καλύτερες πιστεύω που έχουμε αντιμετωπίσει μέχρι στιγμής. Εντάξει, πιστεύω μπήκαμε πολύ δυνατά, βάλαμε τον γκολ. Εντάξει, μετά πιστεύω κοιμηθήκαμε λίγο από προσωπικά λάθη πάλι. Εντάξει, τα έχει αυτό το ποδόσφαιρο, όποιος κάνει πιο πολλά λάθη, χάνει. Ευτυχώς κάναμε λίγα και δεν το πληρώσαμε αυτή τη φορά και πήραμε ένα αποτέλεσμα που θα μας βοηθήσει και ψυχολογικά και για τη συνέχεια της χρονιάς. Είδα σιγά σιγά βλέπουμε την αναγέννηση να βρει τα πατήματά της. Πιστεύεις ότι ήθελε κάποιο χρόνο προσαρμογή στη ΓΑΜΑ Εθνική, πολλές μεταγραφές, σχεδόν καινούργια ομάδα, δηλαδή άμα βλέπουμε την 11η από πέρσι με φέτος κατά 6-11 είναι διαφορετική. Ναι. Πιστεύεις ότι έπρεπε να ότι κακές εμφανίσεις οφειλόταν σε αυτό το λόγο, στο ότι είναι καινούργια ομάδα και έπρεπε να... Δεν πιστεύω ότι οφείλεται αυτό, γιατί εντάξει όλα τα παιδιά προσπαθούν στις προπονήσεις και στους αγώνες να το 100% δίνουμε. Εντάξει, πιστεύω είχαμε και ένα δύσκολο πρόγραμμα στην αρχή με τις 5 καλύτερες ομάδες του πρωταθλήματος. Και εντάξει, όλες οι ομάδες είναι δύσκολες. Προσπαθούμε παιχνίδι με παιχνίδι να δώσουμε το καλύτερο εαυτό για να ανεβεί και η ομάδα όσο πιο ψηλά γίνεται. Συνέχεια τώρα περιμένουμε ακόμα πιο δυνατή την αναγέννηση. Τι διαφορετικό θα μπορέσουμε να δούμε έτσι ώστε να πάρουμε και το πρώτο τρίποντο. Τι διαφορετικό θα δούμε. Πρέπει να βελτιώσουμε κι εμείς κάποια λάθη να μην γίνονται για να έρχονται πιο εύκολα και πιο βατά τα αποτελέσματα των αγώνων. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ.